Ναρκισσισμός ή αυτοπεποίθηση? Μια ερώτηση που ακούγεται πολύ συχνά, ειδικά σήμερα, με όλη αυτή την έμφαση στην αυτοπροβολή, στα social media. Ξέρεις πώς καταλαβαίνουμε πού τελειώνει η υγιής πίστη στον εαυτό μας και πού αρχίζει κάτι άλλο. Σήμερα λοιπόν θα το ψάξουμε λίγο παραπάνω, θα δούμε τι λένε οι έρευνες, πηγές όπως το DSM-5, για να ξεφύγουμε λίγο από τις γενικές ιδέες. Ναι, είναι όντως μια πολύ σημαντική διάκριση και συχνά γίνεται σύγχυση. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τα βασικά. Τι είναι το καθένα? Η αυτοπεποίθηση, κοίτα, είναι ουσιαστικά η ρεαλιστική εκτίμηση που έχουμε για τις ικανότητές μας. Βασίζεται σε πραγματικά επιτεύγματα, σε μια σταθερή αίσθηση ότι αξίζουμε. Δεν χρειάζεται, ας πούμε, πυροτεχνήματα. Από την άλλη, ο κλινικός ναρκισσισμός, αυτό που το DSM-5 ονομάζει ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, η NDP, αυτό είναι κάτι πολύ πιο βαθύ. Μιλάμε για ένα διάχυτο μοτίβο μεγαλείου, μια συνεχή, ακόρεστη θα έλεγα, ανάγκη για θαυμασμό, και αυτό είναι κρίσιμο, μια θεμελιώδης έλλειψη ενσυναίσθησης. Βέβαια, πρέπει να πούμε, άλλο η κλινική διαταραχή, η NDP, και άλλο κάποια ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά που μπορεί να έχουμε όλοι. Μια αλαζονία που και που, ξέρεις. Σωστά, ναι, αυτή η διάκριση είναι σημαντική. Οπότε, πώς τα ξεχωρίζουμε στην πράξη? Ποια είναι τα σημάδια που λένε εδώ έχουμε αυτοπεποίθηση και εδώ κάτι άλλο? Ένα σημείο που ανέφερες, η αντίληψη του εαυτού. Εκεί είναι η διαφορά, δηλαδή ρεαλιστική εικόνα από τη μια και από την άλλη κάτι πιο φουσκωμένο. Ακριβώς έτσι. Και αυτό συνδέεται άμεσα, ξέρεις, με το πώς αντιδρά κάποιος στην κριτική. Το άτομο με αυτοπεποίθηση, λοιπόν, μπορεί να ακούσει μια κριτική, αν είναι καλοπροαίρετη βέβαια, να τη σκεφτεί, ίσως και να πει «ναι, εδώ μπορώ να γίνω καλύτερος». Ενώ το άτομο με έντονα ναρκισσιστικά στοιχεία, ή NNDP, συνήθως αντιδρά, πώς να το πω, αμυντικά ή θυμώνει ή την απορρίπτει τελείως. Νιώθει ότι απειλείται δηλαδή. Ακριβώς. Σαν να απειλείται η ίδια του η εικόνα, η ίδια του η ύπαρξη σχεδόν. Καταλαβαίνω. Και η ενσυναίσθηση που είπες πριν, αυτή πώς παίζει ρόλο? Κοίτα, είναι καθοριστική. Η αυτοπεποίθηση πάει πακέτο με την ικανότητα να μπεις λίγο στη θέση του άλλου, να καταλάβεις τι νιώθει. Στον κλινικό ναρκισσισμό αυτή η ικανότητα είναι πολύ περιορισμένη ή και ανύπαρκτη μερικές φορές. Και αυτό οδηγεί φυσικά και σε διαφορετικό τύπο σχέσεων. Η αυτοπεποίθηση επιτρέπει σχέσεις αμοιβαίες με σεβασμό. Ο ναρκισσισμός, από την άλλη, συχνά οδηγεί σε σχέσεις πιο επιφανειακές ή ακόμα και εκμεταλλευτικές. Ο άλλος υπάρχει κυρίως για να δίνει επιβεβαίωση. Αυτό με την επιβεβαίωση είναι πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, η αυτοπεποίθηση πηγάζει από μέσα μας, ενώ ο ναρκισσισμός ψάχνει συνέχεια επιβεβαίωση απ' έξω, από τον θαυμασμό των άλλων. Είναι μια καλή περιγραφή, ναι. Η πηγή της αυτοεκτίμησης είναι αλλού. Και ξέρεις, οι έρευνες, όπως ας πούμε του Πίνκους, δείχνουν ότι δεν υπάρχει μόνο ένας τύπος ναρκισσισμού. Υπάρχει ο μεγαλεπίβολος, αυτός που συνήθως φανταζόμαστε, ο αλαζόνας, ο κυριαρχικός, αλλά υπάρχει και ο ευάλωτος. Αυτός είναι πιο κρυφός, ας πούμε. Υπερευαίσθητος στην κριτική, νιώθει συνέχεια αδικημένος, αλλά κατά βάθος και αυτός έχει μια αίσθηση ανωτερότητας. Περίμενε, αυτό είναι ενδιαφέρον. Δηλαδή, και ο ευάλωτος τύπος που φαίνεται διαφορετικός εξωτερικά, Ναι. μπορεί να έχει την ίδια έλλειψη ενσυναίσθησης και την ίδια ανάγκη για επιβεβαίωση. Βασικά ναι. Είναι το παράδοξο ότι συχνά και πίσω από τις δύο αυτές μάσκες του μεγαλεπίβολου και του ευάλωτου κρύβεται μια βαθιά ανασφάλεια, όχι αληθινή δύναμη. Μάλιστα. Αυτό ίσως εξηγεί γιατί ο όρος ναρκισσιστής πετιέται τόσο εύκολα δεξιά και αριστερά σήμερα, ειδικά στα social media. Λέμε κάποιον ναρκισσιστή επειδή ποστάρει selfies, αλλά... Ακριβώς. Υπάρχει μια τρομερή υπεραπλούστευση και μια τάση να παθολογικοποιούμε τα πάντα. Το να χαίρεται κάποιος για τις επιτυχίες του ή να έχει δυνατή άποψη δεν τον κάνει αυτόματα κλινικά ναρκισσιστή. Στην καθημερινότητα, αυτό που λέγαμε, οι αντιδράσεις είναι καλές ενδείξεις. Πώς αντιδρά στην επιτυχία των άλλων? Χαίρεται ή νιώθει απειλή, φθόνο? Αναλαμβάνει ευθύνη για λάθη ή πάντα φταίνε οι άλλοι, οι συνθήκες, οτιδήποτε εκτός από τον ίδιο? Αυτά λένε πολλά. Και υπάρχει περίπτωση αλλαγής. Μπορεί κάποιος με τέτοια χαρακτηριστικά ή και με διάγνωση NDP να αλλάξει πορεία?
Κοίτα, τα ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά, ναι, μπορούν να μειωθούν. Με τον χρόνο, με εμπειρίες, με ψυχοθεραπεία σίγουρα. Η κλινική ΝΕΔΙΠΕ όμως, η διαταραχή προσωπικότητας, θεωρείται πολύ ανθεκτική. Κυρίως επειδή το ίδιο το άτομο σπάνια βλέπει ότι υπάρχει πρόβλημα. Η έλλειψη αυτογνωσίας είναι, κατά κάποιο τρόπο, μέρος του προβλήματος. Υπάρχουν βέβαια θεραπείες που βοηθούν. Η θεραπεία σχημάτων, για παράδειγμα, πάει πιο βαθιά. Ή η γνωστική συμπεριφορική, η CBT. Αλλά η πρόοδος είναι συνήθως αργή και θέλει πολύ ισχυρό κίνητρο από το άτομο. Πρέπει να θέλει ο ίδιος. Καταλήγουμε λοιπόν ότι η ουσία της διαφοράς ανάμεσα στην υγιή αυτοπεποίθηση και τον προβληματικό ναρκισσισμό βρίσκεται μάλλον στην πρόθεση, έτσι, στην ενσυναίσθηση, στην επαφή με την πραγματικότητα. Η αυτοπεποίθηση χτίζει, βοηθάει και τον εαυτό και τους άλλους, ενώ ο ναρκισσισμός συχνά ρίχνει τους άλλους για να ανέβει ο ίδιος. Ακριβώς αυτό. Και ίσως μια τελευταία σκέψη έτσι, για προβληματισμό. Η αληθινή αυτοπεποίθηση, αυτή που είναι γερά θεμελιωμένη, δεν έχει ανάγκη να το φωνάζει. Συχνά συνυπάρχει με μια ήρεμη δύναμη και, ίσως ακουστεί παράξενο, με μια μορφή ταπεινότητας. Την αναγνώριση δηλαδή ότι δεν είμαστε τέλειοι ούτε παντογνώστες. Πώς άραγε αυτή η ταπεινοφροσύνη, αυτή η γείωση, συνδέεται τελικά με την πιο αυθεντική και σταθερή πίστη στον εαυτό μας? Είναι κάτι να το σκεφτεί κανείς.